Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύτων των ίνων και το έλεον και πλήθυρον αυτά εν της οίκης των προσφερόντωση τη Αγία Μονή ταύτη και τον κόσμο σου άπαντη και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους δούλους σου αγίασον ότι σύ ευλογών και αγιάζονται σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και σύ την δόξα αναπέμπουμε σύ το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι και αίκες τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη.